Όλα έχουν ένα όριο, βρε μαλακισμένο ελεηνό υποκείμενο. Όλα έχουν ένα όριο. Νομίζω ότι σήμερα είναι η πιο ταπεινωτική ημέρα των τελευταίων ετών για τους Έλληνες. Νομίζω ότι σήμερα 10 εκατομμύρια Έλληνες θέλουν να σε δουν κρεμασμένο. 10 εκατομμύρια Έλληνες θέλουν να σε δουν νεκρό. 10 εκατομμύρια Έλληνες θέλουν να δουν το σπίτι σου να γαμιέται. 3 ελληνικές ψυχές, 3 παλικάρια του πολεμικού ναυτικού θρηνούμε σήμερα. 3 ψυχές, αθώες ψυχές. Έτσι στο καθήκον τους απάνω σε μια άσκηση χαθήκανε. Και έχεις αφήσει από το πρωί και μαυρίζεται η ψυχή τους, η μνήμη τους. Έχεις από το πρωί και αφήνεις τους Τούρκους και κάνουν μαλακισμένες δηλώσεις. Αμφισβητούν την περιοχή, λένε ότι είναι γκρίζα ζώνη. Κάνουν δηλώσεις ότι θέλουν να κάνουν τις έρευνες διάσωσης και υπερσυλλογής των παιδιών. Και αφήνεις εσύ και κάνουν τέτοιες δηλώσεις. Δεν έχεις βγει να πάρεις μια ξεκάθαρη δυνατή ισχυρή θέση απέναντί τους. Έτσι αφήνεις και μαυρίζονται οι ψυχές τους. Τι θα πεις, βρε μαλάκα, στους γονείς αυτούς? Τι θα πεις? 3 παιδιά, ρε! 3 παιδιά χάθηκα, ρε! Και κάθεσαι στο γραφείο σου και ξύνεις τα αρχίδια σου και χτυπάς παλαμάκια, ρε! Αντί να βγεις έξω και να εκπροσωπήσεις τη χώρα μας, την πατρίδα μας, ρε! Την έχεις αφήσει στο έλεος Θεού! Έχεις ξεπουλήσει την εθνική κυριαρχία, έχεις ξεπουλήσει την ψυχή σου, όλα τα έχεις ξεπουλήσει! Και σήμερα νομίζεις ότι μπορείς να ξεπουλήσεις και 3 αθώες ψυχές παιδιών! Είσαι τόσο μαλάκας! Τόσο, αγόρι μου! Σε θέλουμε νεκρό, ρε! Σε θέλουμε κρεμασμένο! Θέλουμε να φύγεις από μπροστά μας! Δεν σε αντέχουμε άλλο πια! Πού την πας την πατρίδα? Φύγε! Μαλάκα, φύγε! Λυπάμαι τις ψυχές των παιδιών! Λυπάμαι!